σας, είμαι ο Διονύσης του NeoGR και δεν μου αρέσει να δείχνω τη φάτσα μου στο ίντερνετ. Παρ' όλα αυτά, πάμε να σχολιάσουμε τις πρόσφατες ευρωεκλογές σύντομα και περιεκτικά, με τρόπο που πιστεύω εκφράζει περισσότερο όλους εμάς σε σχέση με αυτά που ακούγονται στα κανάλια και στα μέσα από τους διάφορους ειδικούς. Αρκετά χαμογελαστός μπορώ να πω, ευδιάθετος. Πειράζει και κόσμο. Προσοχή το καλώδιο, παιδιά. Προσοχή το καλώδιο, παιδιά. Πριν ένα χρόνο, 4 στους 10, αφαιρέστε και τους απέχοντες, επιβράβευσαν την κυβέρνηση για την πρώτη τετραετία, δίνοντάς της και τη δυνατότητα να κυβερνήσει και άλλη μία. Ο Κυριάκος πιθανότατα δεν τρελαίνεται και για τρίτη θητεία, ενώ είναι και τελείως ασυνήθιστο κάποιος να καταφέρει να κυβερνήσει τρίτη θητεία. Αυτό σημαίνει ότι τώρα στη δεύτερη τετραετία έχουν ξεφύγει τελείως. Προπαγάνδιζαν ως μη προβληματικό το χαμηλό στόχο του 33% που είχαν βάλει για τις ευρωεκλογές. Τελικά έχασαν και ένα πρόσθετο 5%, δηλαδή συνολικά μείον 12% σε ένα χρόνο. Ο στόχος που είχαν βάλει ήταν ήδη χαμηλός, γιατί ξέρουν πολύ καλά τι γίνεται και τι ερχόταν. Να ψάξεις, βλέπουμε εδώ, το πουνάει τώρα. Με το δεξί, με το δεξί. Άστα με το δεξί. Εντάξει, όλοι καλυμμένοι. Ωραία. Η Νέα Δημοκρατία επιβραβεύθηκε το 2023 πρώτον με την λογική του το μη χειρον βέλτιστο που έχουν οι πολίτες, και οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν ότι στα 10 εκατομμύρια δεν μπορεί να μην υπάρχουν αξιότεροι από αυτούς, και με όλα αυτά που έχουν κάνει στη χώρα τις τελευταίες δεκαετίες. Δεύτερον, για την εμφανιζόμενη ανάπτυξη και την καλή οικονομία, τα οποία είναι άκρως αμφισβητήσιμα. Είναι πράγματα που θα γίνονταν ούτως ή άλλως μετά την κρίση και έχουν μηδαμινή ανταπόδοση στους πολίτες. Η ανάπτυξη βασίζεται σε διάφορες πολιτικές που είναι εγκληματικές και θα φανούν αυτά στο μέλλον, όπως η ανεξέλεγκτη οικοδομή, η οποία γίνεται με την προστασία κυβερνητικής νομοθεσίας, και όλη αυτή η ιστορία με τις πράσινες business. Και επίσης, αν πηγαίναμε καλά στην οικονομία, θα δίνονταν χρήματα για τη στήριξη των πολιτών και δεν θα ήταν η μόνιμη δικαιολογία ότι δεν υπάρχουν χρήματα. Τρίτον, η Νέα Δημοκρατία επιβραβεύθηκε για την κάπως καλύτερη εικόνα στο εξωτερικό, την οποία βέβαια θέλουν και στηρίζουν τώρα ξένα συμφέροντα, όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, στο οποίο ανήκει η Νέα Δημοκρατία. Η καλή εικόνα στο εξωτερικό είναι ούτως ή άλλως υποχρέωση κάθε κυβέρνησης, και ήταν και αυτή αναμενόμενη μετά την κρίση και δεν έκαναν κάτι φοβερό για να επιτευχθεί. Θα μπορούσαν να κάνουν πολλά περισσότερα. Τέταρτον, για διάφορες κινήσεις που έκαναν, όπως στα εξοπλιστικά της χώρας και στη διαχείριση της λαθρομετανάστευσης. Οι εξοπλισμοί βέβαια έμεναν πίσω εξαιτίας τους, καθότι αυτοί προκάλεσαν την κρίση, και δεν θα τους πληρώσουν αυτοί, θα τους πληρώσουν οι πολίτες. Στο μεταναστευτικό απλά έκαναν κάποια βασικά πράγματα με τεράστια καθυστέρηση για να το ανασχέσουν, και δεν έχουν κάνει τίποτα για την εκτός κάθε μέτρου κατάσταση που επικρατεί μέσα στη χώρα για αυτό σε ό,τι αφορά αυτό το θέμα. Και πέμπτον, πολλά άλλα παρόμοια, άκρως προβληματικά, ανεπαρκή και αμφισβητήσιμα, τα οποία
το 41% το περιβόητο αντιλήφθηκε ως σούπερ και ότι αξίζουν επιβράβευσης. Φαίνεται ότι πολλοί συμπολίτες μας αρκούνται σε λίγα πράγματα, δεν θέλουν κάτι παραπάνω, θεωρούν ότι τους κάνουν χάρη και τέτοια. Ζητάει και μόνο στη φωτογραφία πια. Να τα μας. Αυτή είναι δική του, είναι της Δημοκρατίας είναι όλη αυτή. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Περιμένουμε από λεπτό σε λεπτό. Πολύ ωραία. Περιμένουμε από λεπτό σε λεπτό λοιπόν να κάνει και τη δήλωση τώρα. Οι ψηφίζοντες Νέα Δημοκρατία προφανώς και τώρα και στις προηγούμενες εθνικές εκλογές προφανώς δεν κρίνουν σημαντικά διάφορα πράγματα σαν τα ακόλουθα. Όπως πρώτον ότι έκαψαν τη μισή Ελλάδα ξεκάθαρα λόγω ανεπάρκειας και ρίχνοντάς τα όλα στην κλιματική αλλαγή και σε παραμέτρους που υπήρχαν πάντα, όπως εμπριστές, ταυτόχρονες εστίες, αέρα και τα λοιπά γνωστά, τις δικαιολογίες αυτές. Δεύτερον, διαχειρίστηκαν τον COVID τυπικά καλά, αλλά ουσιαστικά άθλια με τεράστια πολυεπίπεδη ζημιά στον πληθυσμό και την οικονομία. Τρίτον, αποποιήθηκαν τις ξεκάθαρες ευθύνες τους για τα τέμπη. Τα έριξαν όλα στο σταθμάρχη, για τον οποίο αυτή είναι υπεύθυνη που διορίστηκε, δεν είναι οι πολίτες ούτε οι νεκροί. Αυτοί είχαν διαλύσει και ξεπούλησαν τον ΟΣΕ και αυτοί έχουν πετάξει ειδήσεις για το νέο δίκτυο τα τελευταία 20 χρόνια και το οποίο βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται. Τέταρτον, εξελέγησαν την πρώτη τετραετία με σημαία την καλύτερη αστυνόμευση και έκτοτε όχι καλύτερη αστυνόμευση δεν έχουμε, αλλά η εγκληματικότητα και όλο αυτό γύρω από αυτήν που ζούμε καθημερινά έχει ξεφύγει όσο ποτέ ξανά. Πέμπτον, εδώ και ένα χρόνο έχουν σταματήσει να βοηθούν τους πολίτες οικονομικά, ενώ η ακρίβεια και τα λοιπά συνεχίζεται με δική τους ευθύνη, καθώς τα μέτρα που παίρνουν είναι τελείως ανεπαρκή. Και το κάνουν αυτό γιατί ακολουθούν και δεν βοηθούν ούτε τους ακραία φτωχούς, όχι το συνολικό πληθυσμό. Το κάνουν αυτό γιατί ακολουθούν πιστά τις διαταγές από την Ευρωπαϊκή Ένωση, στην οποία βέβαια οι πολίτες παίρνουν διπλούς μισθούς και επιδόματα. Δεν κάνουν τίποτα αποτελεσματικό για την χώρια αισχροκέρδεια και το κάνουν αυτό από επιλογή. Το αντίθετο την ευνοούν κιόλας. Εισπράττουν τεράστια έξτρα ποσά από τους φόρους λόγω της ακρίβειας και δεν επιστρέφουν τίποτα από αυτά. Επικαλούνται με θράσος τις αυξήσεις που έχουν δοθεί σε συντάξεις, μισθούς, οι οποίες είναι φραγκοδίφραγκα μπροστά στα έξοδα, στα πάντα που έχουν να αντιμετωπίσουν οι πολίτες. Και οι αυξήσεις αυτές στους μισθούς, ειδικά του ιδιωτικού τομέα, θα τις πληρώσουμε πάλι όλοι μας, γιατί οι επιχειρηματίες θα αυξήσουν τις τιμές για να τις πληρώσουν, να πληρώσουν τους αυξημένους μισθούς των υπαλλήλων τους. Και βέβαια βρίσκουν λεφτά για οτιδήποτε θέλουν, εκτός από όταν είναι να βοηθήσουν αδύναμους πολίτες κτλ. Και έκτο και τελευταίο βασικό που παραβλέπουν οι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας είναι ότι συνεχώς νομοθετούν υπέρ συμφερόντων και όχι υπέρ των πολιτών. Για παράδειγμα, επιδοτούν ανεξέλεγκτα με κρατικό χρήμα και στέλνουν πελάτες σε μεγαλέμπορους, τράπεζες και ασφαλιστικές. Και σας θυμίζω, όσοι έχετε καταλάβει και τι έχει γίνει με τα προγράμματα αλλάζω συσκευή, με τους εμπόρους να διπλασιάζουν τις τιμές όταν τρέχουν τα προγράμματα αυτά, με το πρόγραμμα σπίτι μου, το οποίο επιδοτεί τις τράπεζες και στέλνει νέα θύματα σε αυτές, μετά από όλα όσα έχουν κάνει, έτσι. Λοιπόν,
Γιατί αν δεν είχαν κάνει, εντάξει, θα ήταν μια πρακτική, έτσι, και τις ασφαλιστικές που ανέφερα με την έκπτωση στον έμφυα που τους στέλνει χιλιάδες πελάτες, λες και είναι πράκτορας των ασφαλιστικών η κυβέρνηση. Έχουμε κάνει και ειδικό βίντεο γι' αυτό. Είναι άσχημο αυτό πες. Είναι άσχημο αυτό πες. Πρόσεχε. Ρε παιδιά. Τι έγινε? Πάμε κύριε, πάμε σιγά σιγά κατεβαίνουμε. Ελάτε. Πήγε να πέσει, πέσαμε την κυρία. Σκόνταψαν, μωρέ, σκόνταψαν. Ωστόσο η κυβέρνηση και η Νέα Δημοκρατία παραμένουν στην πρωτιά και αυτό φυσικά δεν είναι τυχαίο. Ο πρώτος και βασικός λόγος είναι ότι τα υπόλοιπα κόμματα που έχουν να επιλέξουν οι πολίτες είναι πάρ' το ένα βάρα το άλλο. Υπόσχονται κλασικά παραμύθια και παράνοιες, είναι εκτός σοβαρών και πραγματικών προβλημάτων του πολίτη. Κατηγορούσαν την κυβέρνηση ότι κάνει επιδοματική πολιτική αντί να την κατηγορούν ότι δίνει ψίχουλα, και τώρα που αυτή κόπηκε τελείως και οι πολίτες είναι πλήρως αβοήθητοι, δεν λένε τίποτα, με γελίες και ακραίες σκόπιμες και εκτός ουσίας αριστερές ή δεξιές θέσεις σε θέματα όπως η λαθρομετανάστευση και τα δικαιώματα εκφράζουν μόνο κάποιες μειοψηφίες. Το δεύτερο που ευνοεί την κυβέρνηση είναι οι κατακαιρματισμένες ιδεολογικές παρατάξεις. Οι ψήφοι των κεντροαριστερών αλλά και των δίθεν πατριωτικών κομμάτων μοιράζονται σε τουλάχιστον 3 κόμματα αντίστοιχα. Έτσι δεν υπάρχει καμία παράταξη η οποία να μπορεί ενιαία να αντιμετωπίσει την κυβέρνηση. Ένα άλλο φαινόμενο που παρατηρούμε είναι ότι αντί να απολογείται η κυβέρνηση, απολογείται η αντιπολίτευση. Αυτό είναι ένα κόλπο παγίδα της Νέας Δημοκρατίας, στην οποία πέφτουν ασταμάτητα χρόνια πλέον τα αριστερά τζιμάνια. Έτσι παρακολουθούμε συζητήσεις στην τηλεόραση και αντί, για παράδειγμα, ο ΣΥΡΙΖΑ που είναι αξιωματική αντιπολίτευση, να μην αφήνει σε χλωρό κλαρί την κυβέρνηση με αυτά που κάνει, κάθεται και απολογείται για τα εσωτερικά του, για τον Κασελάκη και για όλα αυτά που δημιουργεί η Νέα Δημοκρατία, για να φεύγει η συζήτηση από αυτά που κάνει αυτή. Και φυσικά γι' αυτό δεν φταίει η κυβέρνηση, έτσι. Φταίει ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ και όσα κόμματα πέφτουν σε τέτοιες παγίδες. Παρόλα αυτά να πούμε, και παρόλα αυτά που έχουν γίνει και τις διασπάσεις και τη φαγωμάρα για την καρέκλα στο ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ έχασε μόνο 3 μονάδες από πέρσι, όχι 12. Τέλος, οι ίδιοι που κατηγορούν την ακροδεξιά την ενισχύουν. Για το πολιτικό του συμφέρον ή λόγω αχρηστίας λένε και κάνουν παλαβομάρες εκτός μέτρου σε σχετικά θέματα και τελικά πάλι εκτός πραγματικότητας ενισχύουν, για παράδειγμα, την ομοφοβία και τον ρατσισμό, αποστρέφουν τους πολίτες, τους στρέφουν στην ακροδεξιά και σε διάφορα τέτοια κόμματα, και έτσι και αυτό συμβάλλει στο να μην δημιουργείται κανένας ισχυρός πόλος απέναντι στη Νέα Δημοκρατία. Αν συνεχιστεί όλο αυτό, θα γίνει ό,τι γίνεται σε Ρωσία και Τουρκία, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, γιατί αυτό γίνεται και εκεί, δεν υπάρχει αντιπολίτευση, και επί χρόνια βγαίνουν οι δύο αυτοί τύποι σαν νεοδικτάτορες. Είναι μια μορφή νεοδικτατόρων. Φυσικά, αφού στόλισα τα κόμματα και την κυβέρνηση, να πούμε και 2 πραγματάκια για τον βασικό υπεύθυνο, που είναι οι πολίτες όταν μιλάμε ειδικά όταν μιλάμε για εκλογές, οι οποίοι φέρουν τεράστια ευθύνη για αυτό που γίνεται, και η οποία είναι πάνω από την ευθύνη των κομμάτων και της κυβέρνησης.
Ας μιλήσουμε πρώτα για την αποχή. Η αποχή είναι εν μέρει δικαιολογημένη εφόσον τα σαβουροκόμματα που, όπως είπαμε, δεν εκφράζουν τον κόσμο και τον έχουν κάνει να μην πιστεύει σε τίποτα πλέον. Αναρωτιέμαι ποιος νέος με εξαήμερη δουλεία και ρεπό Κυριακή κάθε Πάσχα και Χριστούγεννα δεν θα προτιμούσε να πάει στην παραλία και θα πήγαινε να ψηφίσει κάποιον από αυτούς. Ωστόσο, η αποχή ευνοεί αυτούς που κατηγορούμε μετά, για παράδειγμα αυτά τα 41%, οπότε είναι λάθος να τη σαν τακτική από τη μεριά των πολιτών. Το δεύτερο που αξίζει να σχολιαστεί για τους πολίτες, για την ευθύνη των πολιτών, είναι ο τρόπος που ψηφίζουν. Εκτός των κολλημένων που αγνοούν ότι χρεοκοπήσαμε, ότι σε 10 εκατομμύρια θα υπάρχουν και καλύτεροι από την κλίκα της μεταπολίτευσης και τους προβληματικούς νεοεμφανιζόμενους, ότι δεν στέκει να επιβραβεύεις για πάντα επικίνδυνα άχρηστους και ψηφίζουν με βάση γελία προσωπικά συμφέροντα ή λες και τους ταΐζει το κόμμα και είναι ποδοσφαιρική ομάδα. Ακόμα και αυτοί που θέλουν να αλλάξουν τα πράγματα ψηφίζουν βλακωδώς. Στις ευρωεκλογές, όταν θες να στείλεις μήνυμα στην κυβέρνηση, δεν πας και ψηφίζεις το μικρότερο, αλλά το μεγαλύτερο κόμμα της ιδεολογίας που προτιμάς. Ή ψηφίζεις καθαρά επίτηδες το κόμμα που θα πονέσει περισσότερο μια ασίδωτη κυβέρνηση, ακόμα και αν αυτό δεν σε εκφράζει. Ολοκλήρωσαν και οι δύο μαζί. Α, το γούρι του είναι. Α, το γούρι του. Όταν μας. Ευχαριστούμε. Μια φωτογραφία εδώ. Σε αυτές τις εκλογές οι υποψήφοι ήταν λίγοι και αρκετά γνωστοί. Άρα δεν υπάρχει καμιά δικαιολογία για τους πολίτες. Και μάλλον επιλέξαμε κάπως καλύτερα από άλλες φορές. Δεν έλειψαν τελείως βέβαια οι παλαβομάρες μεγατόνων. Και αυτό που έχουμε να παρατηρήσουμε είναι ότι παρά το ότι αυτό σχολιάζεται πάρα πολλές φορές, οι διάσημοι υποψήφοι ήταν πάρα πολλοί και οι περισσότεροι τους χρησιμοποιούν τα κόμματα, τους εκμεταλλεύονται τα κόμματα λόγω του ότι είναι γνωστοί και αυτοί εξαργυρώνουν τη διασημότητά τους χωρίς να σημαίνει ότι είναι άξιοι για τέτοιες θέσεις ή ότι δεν είναι κιόλας. Δηλαδή κάποιος μπορεί να αξίζει, κάποιος δεν αξίζει. Συνήθως δεν αξίζουν γιατί οι τομείς από τους οποίους προέρχονται δεν έχουν καμία σχέση με την πολιτική και με την Ευρωβουλή και με όλα αυτά. Ας δούμε λοιπόν τα πιο σημαντικά σε ό,τι αφορά τα πρόσωπα. Ξεκινάμε από το πρώτο και καλύτερο highlight αυτών των εκλογών, το οποίο είναι ο Γιώργος Αυτιάς. Αυτή ήταν η πρώτη επιλογή των σοβαρών συμπολιτών μας, οι οποίοι τον εξέλεξαν πρώτο με 305.000 ψήφους. Πραγματικά ο Γιώργος Αυτιάς είναι ο μόνος κερδισμένος αυτών των εκλογών. Είναι ο γνωστός μέγας οικονομολόγος και ανεξάρτητος αντικειμενικός δημοσιογράφος που σε όλα τα θέματα που προκύψαν κατά τη διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας η θέση του ήταν πάντα πώς θα υπερασπιστεί το κόμμα. Ο αγαπημένος των ηλικιωμένων, στους οποίους όταν έγιναν οι πρώτες αυξήσεις συντάξεων, οι οποίες ήταν προγραμματισμένες να γίνουν οποιαδήποτε κυβέρνηση και αν υπήρχε, τους έταζε κάτι ποσοστά τα οποία μετά, χωρίς να τους λέω ότι αυτά υπόκεινται και σε φορολογία, και μετά όλοι συχτηρίζανε, αλλά τα ξεχάσανε αυτά οι συνταξιούχοι. Και επίσης υποστηρίζει και μια παράταξη από την οποία οι συνταξιούχοι έχουν τεράστια παράπονα και προβλήματα, και αυτό είναι και άξιο απορίας για το με τι κριτήρια κρίνουν αυτοί οι άνθρωποι και αν έχουν σώας φρένας.
Το ότι ένας δημοσιογράφος ας πούμε ασχολείται με τα θέματα των συνταξιούχων και ταυτόχρονα υποστηρίζει μια κυβέρνηση με την οποία οι συνταξιούχοι έχουν τεράστια προβλήματα για τα οικονομικά τους, αυτά τα πράγματα είναι τελείως ανισόρροπα και ασύμβατα. Και βέβαια να αναφέρουμε ότι και το φιζίκ του μόνο είναι πιο Ευρωπαίος και από Παριζιάνος ο Γεωργάκης. Αυτά αρκούν. Πολύ έφαγε τόσο κράξιμο που δεν θέλω να το συνεχίσω εγώ άλλο. Απλά να αναφέρω ότι όταν έβλεπα το βράδυ των εκλογών το Μέγκα, τη ζωντανή μετάδοση, παρατήρησα ότι τον γνωστό κύριο Πρετεντέρη τον απασχόλησε, του φάνηκε περίεργη η εκλογή της Λατινοπούλου, που μπορεί να είναι κιόλας, αλλά τον άφησε τελείως αδιάφορο το ότι ο Γιώργης σάρωσε. Να μην νομίζουν ότι είμαστε στο σπίτι σου. Ότι είμαστε βασιλμένοι. Πάμε τώρα σε κάποιες αξιοσημείωτες περιπτώσεις που εξελέγησαν, οι οποίοι βέβαια σε κάθε περίπτωση είναι κατώτεροι, δεν φτάνουν το Γιώργο τον Αυτιά ούτε στο μικρό το δαχτυλάκι. Η πρώτη είναι η Ελεονόρα Μελέτη με τη Νέα Δημοκρατία, για την οποία έχω να παρατηρήσω ότι πολεμήθηκε βλακωδώς από την βλακώδη αντιπολίτευση για λάθος λόγους, ενώ ας πούμε μπορούσαν να την κρίνουν για το αν έχει το background και σχέση με την πολιτική για να πάει σε ένα τέτοιο πόστο. Θα αναφέρω και από το ΣΥΡΙΖΑ τον Νίκο Παπά, ο οποίος πρέπει να είναι και ο μοναδικός διάσημος ο οποίος έχει σοβαρή και ισχυρή πολιτική άποψη, είτε συμφωνήσει είτε όχι. Τον Σάκη Αρναούτογλου που εξελέγει με το Πασόκ, και ο οποίος τουλάχιστον στη δουλειά του δείχνει ότι είναι ένας άνθρωπος που αν τον ενδιαφέρει κάτι ασχολείται. Μία που τη λένε στην ελληνική λύση και μου έκανε εντύπωση, μία που τη λένε Αλεξανδράκη Γαλάτο του Βαΐτσι. Μόνο για το όνομα έκατσα να δω ποια είναι αυτή η κυρία και τα στοιχεία που βρήκα ότι είναι 76 ετών. Είναι κτηνοτρόφος με κρεοπολείο από τον Εύρο, και εντάξει, το μόνο που μπορώ να σκεφτώ πίσω από αυτό είναι ότι επειδή ο Βελόπουλος υποστηρίζει όσους είναι στην παραγωγή και τα λοιπά, ίσως την επέλεξε με βάση αυτό, γιατί εντάξει. Και τέλος, για άξιο σχολιασμού είναι και ο Νίκος Αναδιώτης, τον οποίο βλέπετε εδώ έχω χαρακτηρίσει καρασέξι εν Χριστώ αδερφό. Αυτός είναι το ενδεικτικότερο παράδειγμα απόστασης μεταξύ εμφάνισης και της προσωπικότητας που μπορεί να έχει κάποιος πίσω από την εμφάνισή του, τη διαφορά που μπορεί να υπάρχει. Πραγματικά πρέπει, δεν ξέρω πώς να το πω κόσμια, δηλαδή πρέπει να έχει αφήσει πολύ κόσμο άναυδο στην προσωπική του ζωή το συγκεκριμένο άτομο, με την απόσταση που έχει η εμφάνισή του με τη σκέψη του. Υπήρξαν όμως και αξιοσημείωτες περιπτώσεις που έφαγαν μαύρο. Από τη Νέα Δημοκρατία η κορυφαίοι είναι οι πρώην ευρωβουλευτές Στέλιος Κυμπουρόπουλος και Μαρία Σπυράκη. Θα σταθώ στη δεύτερη, που θα θυμάσαι ότι είχε κατηγορηθεί ότι ερευνήθηκε για σκάνδαλα από τις αρμόδιες ευρωπαϊκές υπηρεσίες. Παρ' όλα αυτά την ξαναέβαλε ο Κυριάκος στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, και με βάση έτσι μια ματιά που έριξε στο βιογραφικό της και την εικόνα που έχω από τον τρόπο που μιλάει, τις θέσεις και τα λοιπά, δεν θα θέλατε να σας πω την προσωπική μου άποψη, ας το αφήσουμε καλύτερα. Άλλοι που δεν εξελέγησαν από τη Νέα Δημοκρατία είναι ο Πύρος Δήμας, η Βίκη Φλέσσα, που καλό θα ήταν να έμπαινε, η Βούλα Πατουλίδου και η Νόνη Δούνια.
Από τον ΣΥΡΙΖΑ, ο Μάριος Αθανασίου, ο ηθοποιός, η Σοφία Μπεκατόρου, που προφανώς ή την εκμεταλλεύτηκε το κόμμα ή και η ίδια εξαργύρωσε την θέση της με το MeToo και όλα αυτά, και ο Νάσος Παπαργυρόπουλος, ο οποίος επίσης θα μου άρεσε προσωπικά να τον δω, γιατί μου αρέσει ότι έχει ένα ήπιο background, είναι άτομο που έχει όραμα και τα λοιπά, και με εξητάρει ότι είναι τελείως διαφορετικός από τον πατέρα του. Πόρτα έφαγαν και βασικά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, όπως η Δώρα Αυγέρη, ο Γιώργος Τσίπρας και ο Παναγιώτης Κουρουμπλής. Και παρόλα αυτά αξίζει να παρατηρήσουμε ότι οι δημοσιογράφοι δεν στάθηκαν, ας πούμε, στο ότι δεν μπήκαν αυτά τα βασικά στελέχη, αλλά ότι δεν μπήκε ο Ευάγγελος Αντώναρος, που προέρχεται από την κυβέρνηση Καραμανλή. Αυτό τους φάνηκε περίεργο. Εδώ δεν μπήκαν οι άλλοι, ο Αντώναρος θα μπαινε. Από το ΠΑΣΟΚ δεν εξελέγει ο Θοδωρής Ζαγοράκης, που μεταπήδησε, αν δεν κάνω λάθος, από τη Νέα Δημοκρατία, και ο Γιώργος Καλιακμάνης, ο γνωστός αστυνομικός, που εμφανίζεται στα κανάλια, ο οποίος, εντάξει, δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο έπρεπε να πάει σε αυτή την θέση. Από την Ελληνική Λύση έμειναν εκτός ο Άκης Τσελέντης, ο σεισμολόγος, επίσης λογικά ανεξήγητη υποψηφιότητα. Η σύντροφος Ελένη Γερασιμίδου δεν ψηφίστηκε επαρκώς από τους συντρόφους της στο κόμμα, στο Κομμουνιστικό Κόμμα, και από την Πλεύση Ελευθερίας δεν εξελέγει ο Μπάμπης Στόκας. Βέβαια, όταν μιλάμε για κόμματα από το ΣΥΡΙΖΑ και κάτω, ούτως ή άλλως οι θέσεις είναι λίγες, οπότε είναι δύσκολο να εκλεγούν και να μην μείνουν απ' έξω και τέτοια άτομα. Αυτός ήταν ο βασικός σχολιασμός για τις ευρωεκλογές. Να δούμε πού θα πάει όλο αυτό το πράγμα, και αν ποτέ αυτός ο λαός θα βάλει μυαλό τουλάχιστον να μάθει πώς να ψηφίζει. Το γούρι μου εδώ. Α, το γούρι του είναι. Α, το γούρι του. Με το δεξί, με το δεξί. Άστα με το δεξί. Α, βέβαια. Ρε παιδιά. Το κόμμα μας δεν έφτασε στον στόχο τον οποίο είχαμε θέσει. Ενώ σίγουρα υπήρξαν και πολλοί ψηφοφόροι που θέλησαν να διαμαρτυρηθούν για θέματα που αφορούν την καθημερινότητά τους. Έχουμε 3 χρόνια μπροστά μας χωρίς εκλογές. Να μου την ατυχία μου